Hello guys, @Παύλα Αύρα εδώ και σήμερα θα παίξουμε Roblox Rivals με το Spider Gym. Μιλάω ρε. Λοιπόν, πάμε στο πάρτι, πάμε... Ωραία, πάμε, άντε, στείλε. Ωραία, βάλε. Μπες και εσύ. Νομίζω ότι δεν τις έχουμε. Λοιπόν, υπάρχουν δύο επιλογές. Είτε θα παίξω spam, είτε θα παίξω... Εγώ το έβαλα. Τι only knife! Εγώ δεν θα παίξω only knife. Μπορεί να παίξω, έχω πάρει ήδη σπαμμένο. Όχι. Απλά από τον υπολογιστή είναι πανεύκολο να παίξω εξίσου only knife, αλλά μπρο, δεν μπορώ να παίξω με το κλασικό το knife. Όχι, μπρο, δεν μπορώ να παίξω με το κανονικό το knife τέτοιο. Να παίξω με το κανονικό knife, μπορώ μόνο με το μπαλίστο. Μπρο, είναι καλά με τη βόμβα. Λίγο, ναι, λίγο. Φοβήσει και πάνω μια βόμβα. Εσένα είναι πιο εύκολο, έχεις και τον μπαλίστον. Εγώ άμα είχα και τον μπαλίστον θα έπαιζα σαν εσένα. Γιατί το έχω... Το μπάλιστον. Αφού έτσι λέγεται. Ναι, τώρα. Οκ. Παίζω κι εγώ only knife. Από ό,τι φαίνεται βλέπω ότι έχω 75. Είμαι HP. Μπρο, είμαι HP. Ο ένας μπρο τον έχω κόψει πολύ, να ξέρεις. Τον έχω κόψει πολύ damage. Ω, double kill. Μπράβο. Από το PlayStation πώς να δεις και από το Nintendo. Είναι λίγο καμένη, λίγο. Με το Nintendo λες. Όχι. Ναι μπρο, άμα είχα το skin που έχεις και εσύ, το έχω... είναι λίγο μεγάλος για να με βολεύει στη μπαζούκα. Κι εγώ από το άλλο μακρό το έτσι. Ακούγομαι, πώς δεν ακούγομαι. Έχω κάνει τόσα βίντεο. Αυτό πρέπει να χρησιμοποιήσω για το άλλο μου το κανάλι, το Roblox, είναι για το βασικό. Να μην τα ξεχνάω. Παπ, όχι. Έλα μου τώρα. Μπορείς να το κάνεις γύφτα το εγώ το σκηνή. Μπρο. Μ' ακούς. Μήπως μπορείς να μου κάνεις gift αυτό θα πάρει το skin.
Βίντεος έχεις να κάνεις 3 μήνες. 3. Κάτσε, μπορεί να απ' την άλλη. Έχω και δύναμη. Παπ! Έχει βάλει τείχους. Έχει βάλει τείχους. Πάρτο, 40. Assist. Μπορείς να μου κάνεις gift αυτό εδώ το skin. Μπα. Αυτό εδώ το skin που έχει στο knife. Από skins λέω. Όχι. Μπρο είσαι μόνος σου. Dead. Jimmy, άμα σε πετύχει μία θα μείνεις από 67, 6-7, ναι θα μείνεις 17. Οπότε να καλώς τύχη. Είναι πολύ low, ναι. Πάμε λίγο. Κουβαλάς, το ξέρουμε. Αφού εγώ δεν έχω καλό σκύλο. Τώρα εγώ θα πάω λίγο και που πάω καμπέρα στο σπίτι. Ενώ ψωμάνα είναι. Πάμε λίγο. Να είσαι ο εαυτός σου. Έλα. Spider Gym. Easy. Μπρο, μας έγραψε στο chat ότι χάσαμε το win streak του αλλού. Στο chat γράφει ότι εμείς χάσαμε το win streak του αλλού. Το παίζαμε επειδή ήταν 20 το win streak. Νταλιάνας. Όχι, τώρα πέθανε. Από το flame βέβαια. Λοιπόν, άκου, challenge. Αν αυτό εδώ το βίντεο φτάσει στο δικό μου κανάλι 10 likes, θα μου κάνεις gift ένα skin. Deal! Deal! Όχι, άμα πάμε 10 likes, θα μου κάνεις gift ένα skin case. Από ό,τι καταφέρετε, καταλάβατε, μπρο δεν θέλει. Μπρο, τι είναι αυτό! Παίζουν από το κινητό μπρο και έχουν όσο. Μπρο, only knife challenge. Μπρο, να σπάσω τον κανόνα του only knife, μπα. Να σπάσω τον κανόνα, μπα. Ναι. Only knife. Αυτό κάνω. Δεν σκοτώνω. Δεν έχω καν μπαζούκα στο locker μου. Δεν έχω καν μπαζούκα στο locker μου.
Dead. Ναι. Έτσι εμένα αυτό μου κάναμε πριν. Δεν κολλάω μπρο, απλά είναι το flare gun. Ναι μπρο, όμως δεν τους πετυχαίνω. Ναι καλά μπρο, ναι καλά. Παίξε τρέχατε. Μα το Θεό τώρα. Dead. Open up animation. Ωραία. Αλλάζω και παίρνω αυτό. Θα προσπαθήσω να τις φάω. Δεν το σου του μέσα τώρα. Αυτό κάνω. Τρίτς πήμα. Τώρα το σου του. Είναι μπάδες ήτανε. Άχρηστα. Δεν μπορώ, άχρηστη είναι. Okay. Πού είσαι? Εδώ πέρα. Εδώ. Okay. Δέκα Wingstrike. Άρα. Εντάξει, το έκανα μόνο για το τρόλ. Για το τρόλ. Πάρτο. Άκου, πήγε να μου γυρίσει για να κάνει slide και πριν κάνει το slide, εγώ γύρισα, έκανα 360 και το πέτυχα. Όχι, σου λέω πως τον έφαγα. Πάρτο, πάρτο. Πά. Χαμένο, το χάσαμε, έχω λαγκάρει, λαγκάρω. Ναι, λαγκάρα. Ναι. Έχει μπαλίστακ.
Πώς είναι, Barley πώς? Μπρο, φάτομα. Να το βάλει λίγο editor τώρα το replay. Να το βάλει λίγο τώρα ο editor το replay. Νομίζω ότι το είδα τώρα με το replay. Όχι. Πάρτο. Τελείω. Εσύ όμως δεν χώνεσαι για να το φας. Δεν μπαίνεις μες στη μάχη. Double! Να παίξει λίγο το replay τώρα. Ωραία. Νομίζω ότι θα με πάει, αλλά μπρο. Όλοι live είναι το challenge. Save alive. Έλα, μπρο. Παίξε το ότι δεν ξέρεις να παίζεις. Ουι. Κάπως έτσι παίζω εγώ τώρα. Τι! Στο αέρα μου ήσουν. Τι να χάσουμε δεύτερη φορά από αυτό, να ούτε καν. Μπαζούκα του τώρα ο άλλος. Πώς παίρνει ένα ακόμα μάτς. Ναι. Εγώ δεν είμαι άσχετος, αλλά δεν παίζω από το άλλο account. Ναι, δεν παίζω από το άλλο account. Γιατί από το κινητό το έχω βγάλει εγώ το. Το έχει κυκλοφορήσει. Okay. Δεν είναι κάτω από αυτό θα φτιάξω. Εννοείς τρίτη συνεχόμενη φορά. Έλα μου τώρα. Έλα, όχι. Ναι, δεν έχω και σνάιπερ.
σηκώνεις ρε, άντε τώρα. Ο ένας είναι πολύ λίγο, είμαστε. Μπρο, όχι άλλος δεν έχει στόχο. Απλά βαράς δίπλα του και στο χέρι. Κάτσε να αλλάξω λίγο skin. Αυτό κάνετε το βίντεο παιδιά σήμερα. Πήγα άλλαξα και skin και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Like, subscribe και bye.